Ένας ταξιδευτής βρέθηκε κάποτε σε έναν έρημο τόπο. Δεν υπήρχαν εκεί χτισμένες πολιτείες, μήτε χωριά. Ζώα δεν αντίκρισε. Ζούδια στη γη δεν σέρνονταν. Μήτε πουλιά αυτεροκοπούσαν πάνω από το κεφάλι του. Στερνά, νερό να πιει δεν βρήκε. Μήτε ένα δέντρο η σκιά του να χαρεί. Χορτάρια εκεί δεν φύτρωναν. Μόνο την κρύα πέτρα γεννούσε η γη. Μόνο την κρύα πέτρα. Ταξιδευτής ήταν. Πίσω δεν έκανε, περπάτησε στον έρημο τόπο. Είδε μια καλύβα μακριά, είπε «Όπου υπάρχει μια καλύβα, υπάρχει κι ένας άνθρωπος». Τράβηξε κατά εκεί. Έφτασε έξω από την καλύβα. Βρήκε την πόρτα μανταλωμένη. Χτύπησε. Κανείς δεν του άνοιξε. Έβαλε μια φωνή. Του απάντησε η σιωπή. Περπάτησε γύρω από την καλύβα. Πλησίασε ένα παράθυρο. Είδε μια γυναίκα όμορφη. Καθόταν στο σκαμνί της και μέσα από το παράθυρο κοιτούσε έξω. Κοιτούσε έξω την ερημιά. «Καλή σου μέρα, όμορφη γυναίκα!» «Καλώς όρισες, ξένε!» «Είσαι καλά?» «Φοβάμαι!» «Φοβάσαι? Τι?» «Φοβάμαι όσα έρχονται, την ασημένια νύχτα». «Αν σε βοηθήσω, θα γίνεις γυναίκα μου». Ύστερα μάζεψε τις κρύες πέτρες, το χώμα το ξερό. Από τα δάκρυά της έφτιαξε λάσπη και χτίσε ένα πύργο ψηλό, ένα κάστρο. Η γυναίκα έμεινε μέσα στο κάστρο. Πέρασε η νύχτα. Ο ήλιος έστειλε ξανά το φως του στη γη. Ο άντρας είδε τη γυναίκα να κάθεται στην κάμαρή της, πίσω από το πιο ψηλό παράθυρο του πύργου και να κοιτάζει την ερημιά. «Καλή σου μέρα, γυναίκα!» «Καλή σου μέρα, ξένε!» «Είσαι καλά?» «Φοβάμαι!» «Φοβάσαι? Τι?» «Φοβάμαι! Φοβάμαι τις συμφορές που φέρνει η μέρα!» «Αν σε βοηθήσω, θα γίνεις γυναίκα μου». Ύστερα ξερίζωσε της ερημιάς τα αγκάθια. Τα κουβάλισε. Λιγώθηκαν τα χέρια του. Μάτωσε το κορμί του. Έφτιαξε με τα αγκάθια έναν φράχτη ψηλό γύρω-γύρω από τον πύργο. Σαν τέλειωσε τη δουλειά, φώναξε με όση φωνή του απέμεινε από το μόχθο. «Κοίτα, όμορφη γυναίκα! Τώρα μήτε άνθρωπος, μήτε κανένα ζωντανό. Καμία συμφορά δεν μπορεί το φράχτη να περάσει». Και αποκοιμήθηκε κατάκοπος σε μια γωνίτσα της αυλής. Βαριά κοιμήθηκε. Πέρασε η νύχτα. Ήρθε το πρωί. Σαν ξύπνησε ο άντρας, είδε τη γυναίκα να κάθεται στη σάλα, πίσω από το μεγάλο παράθυρο. Κοιτούσε έξω. Κοιτούσε το φράχτη με τα αγκάθια. «Καλή σου μέρα, γυναίκα!» «Καλή σου μέρα, ξένε!» «Είσαι καλά?» «Φοβάμαι!» «Φοβάσαι τι? Τώρα καμιά συμφορά από τη μέρα ή από τη νύχτα δεν μπορεί το φράχτη να περάσει». «Φοβάμαι! Φοβάμαι αυτά που είναι να φύγουν από το σπίτι. Φοβάμαι αυτά που έμειναν εδώ». Έφυγε ο άντρας με έναν άδειο σάκο στην πλάτη. Άφησε πίσω του τον έρημο τόπο. Περπάτησε πολύ. Πήγε μακριά, πολύ μακριά. Μίλησε στο πράσινο χορτάρι. Το χορτάρι του έδωσε το χρώμα του. Έβαλε το χρώμα του χορταριού μέσα στο σάκο.
άγγιξε με ένα χάδι τη Βιολέτα. Εκείνη του χάρισε τον ανθό της. Έβαλε τον ανθό της Βιολέτας μέσα στο σάκο. Φύσηξε τη φωτιά. Η φωτιά τον κέρασε, τη ζεστασιά της. Έβαλε τη ζεστασιά της φωτιάς μέσα στο σάκο. Τραγούδισε στο χρυσόψαρο στη λίμνη. Αυτό του χάρισε ένα λέπι. Έβαλε το λέπι του χρυσόψαρου μέσα στο σάκο. Έκοψε μια ακτίδα φως από του ήλιου το βασίλεμα. Έβαλε την ακτίδα μέσα στο σάκο. Πήρε μια σταγόνα νερό από το ωκεανού τα βάθη. Έβαλε τη σταγόνα μέσα στον σάκο. Άπλωσε το χέρι του και πιάσε ένα μικρό κομμάτι ουρανού. Έβαλε το μικρό κομμάτι ουρανού μέσα στο σάκο του. Με το τσουβάλι του φορτωμένο πήρε το δρόμο του γυρισμού. Έφτασε πίσω στον έρημο τόπο. Η γυναίκα κοιτούσε μέσα από το παράθυρο. Ο άντρας στάθηκε μπροστά της. Άνοιξε το τσουβάλι. Βγήκε από μέσα ένα ουράνιο τόξο. Απλώθηκε στον ουρανό και έλαμψε φωτεινό, χρωματιστό στεφάνι πάνω από τη γη. Η κρύα πέτρα ζεστάθηκε. Ο ήλιος μάζεψε την κάψα του. Γέννησε συντροσιά χορτάρια. Γινήκαν τα χορτάρια άνθη. Δέντρα γινήκανε. Ήρθαν τα πουλιά. Τρέχαν ολόγυρα, μικρά, μεγάλα ζώα. Τα αγκάθια στην αυλή γίνηκαν θάμνοι ευωδιαστοί. Επάνω στα λουλούδια τους χόρευαν μεθυσμένα οι μέλισσες. Τα σιδερένια κάγκελα έγιναν πουλιά και πέταξαν μακριά. Άλλαξε ο πύργος. Ένα καράβι έγινε. Άνοιξε πανιά, ταξίδεψε στον ουρανό, ανάμεσα απ' τα άσπρα σύννεφα. Ο άντρας και η γυναίκα, ζευγάρι γίνηκαν. Από τότε ζουν μαζί, μοιράζονται τον μικρό τους παράδεισο με όλα τα θαύματα του κόσμου.